Κύριε Τσιπρόπουλε, καλή σας ημέρα. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλά. Τι έγινε με εσάς? Εγώ δεν είχα ακριβώς blog. Εγώ είχα μια υπηρεσία που έκανα αποδελτίωση στα blog. Ήταν μια υπηρεσία η οποία, να σας τα πω κάπως έτσι πιο απλά να τα καταλάβει ο κόσμος, ταξινομούσε τη θεματολογία των blogs σε ένα κατάλογο, έκανε μια αποδελτίωση ανά ημέρα, ανά εβδομάδα. Και το στέλνατε αλλού και το στέλνατε σε υπηρεσίες? Όχι. Αυτή η υπηρεσία είχα μια υπηρεσία καταλόγου. Ηλεκτρονική. Ηλεκτρονική, εντάξει. Έπαιρνε διάφορα κομμάτια και τα βάζει σε μια ηλεκτρονική. Με μια αυτόματη μηχανή. Και εκεί τι είχε ένα σατυρικό βίντεο για τον Λιακόπουλο? Όχι. Να σας πω ότι υπήρχε από κάθε blog μια περίληψη. Τι έχει φτάσει τις τελευταίες στιγμές κάθε ημέρα, ας πούμε. Μάλιστα. Υπήρχε μια περίληψη και κάποια θεματολογία. Από εκεί και πέρα υπήρχε ένα link, δημιουργόνταν αυτόματα και σε έστελνε στο κανονικό blog, ας πούμε, στη διεύθυνση που είχε αυτός που διαβάζαμε την περίληψη και έβλεπες ολόκληρο το θέμα. Αναπαραγωγή μερική γινόταν και γι' αυτό Και κατηγορούμενος πώς? Ναι, επειδή κάνει αναπαραγωγή, αφού το έχουμε πει, Τζόρνταν, δεν στα έχω πει αυτά. Και εδώ εμείς, άμα έρθει κάποιος και αναπαράγει κάτι, θεωρούμαστε κατηγορούμενοι με το νόμο περί τύπου. Αυτό είναι, κλασική περίπτωση. Όχι, ναι, αλλά εσείς δεν θα συλληφθείτε, δεν θα σας κατασχέσουν τα μηχανήματα. Για δείτε τι έπαθε ο άνθρωπος. Κάθε πρωί γίνεται και μια αποδελτίωση από τα ΜΜΕ, ας πούμε, από τις πρωινές εκπομπές, τι γράφουν τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων. Όχι, κατάσχονται. Τα περιοδικά κατάσχονται. Κανονικά με το νόμο περί τύπου, εάν υπάρχει συκοφαντική δυσφήμιση, κατάσχονται. Αυτός ο νόμος υπάρχει. Σε αναπαραγωγή. Βεβαίως, σε αναπαραγωγή. Έχει εφαρμοστεί πόσα χρόνια? Βεβαίως, έχει εφαρμοστεί. Αλλά είναι πολύ δύσκολο διότι είναι 20.000 περίπτωση σε όλη την Ελλάδα. Πού να υπάρξει μόνο να πάνε να μαζέψει τα περιοδικά. Να μιλάμε με πραγματικούς όρους. Λέω όμως ότι ο νόμος είναι αυτός και το λέει. Ωραία, να μας πει, ο κύριος Τσιπρόπουλος μπήκαν μέσα και πήραν τα μηχανήματά σας? Ναι, πήρανε το σκληρό δίσκο. Με συνέλαβαν, πέρασε τη διαδικασία του αυτοφόρου, με άφησε ο εισαγγελέας ελεύθερο χωρίς περιορισμό και μετά από λίγους μήνες, αφού έγινε η έρευνα, έλαβα και το κλητήριο θέσπισμα για να παραστώ σε δίκη. Δεν μπορούσαν να βρουν τον ηθικό αυτούργο αυτού του πράγματος. Για αναπαραγωγή. Ναι, δεν μπορούσαν να βρουν τον άνθρωπο που σατήριζε τον κύριο Λιακόπουλο και θεώρησαν, εφόσον εγώ είμαι επώνυμος και έχω τα στοιχεία μου στη σελίδα και ξέρανε ποιος είμαι, να συλλάβουν εμένα. Μάλιστα, καταλάβες τι γίνεται. Αυτό είναι το σύστημα. Αυτό είναι το σύστημα. Λοιπόν, για βάλτε να τράμε στην κουβέντα. Για να δούμε τώρα λίγο. Δημοσθένη. Μας έκανε εντύπωση. Ναι. Ένα λεπτό. Δημοσθένη. Δεν ακούει. Ναι, εγώ ακούω, αλλά. Καλημέρα. Αυτή είναι η εικόνα πάντως, έτσι. Για αναπαραγωγή ήταν το θέμα. Την πλήρωσε ένας αθώος άνθρωπος, έτσι. Ακούστε λίγο. Επειδή... Εγώ δεν δέχομαι τίποτα από όλα αυτά. Όταν γίνει το δικαστήριο, θα αποφασίσει η δικαιοσύνη. Του οφείλετε μια συγγνώμη. Πρέπει να του ζητήσετε μια συγγνώμη, κύριε. Εγώ. Βεβαίως. Οφείλετε να του ζητήσετε. Λοιπόν, ακούστε με, κύριε Λιακόπουλο, επειδή είστε έντιμο. Μπορώ να φύγω αν θέλετε. Όχι, αφήστε. Σας παρακαλώ. Επειδή είστε έντιμο. Σας παρακαλώ. Θέλω να πω κάτι. Είστε έντιμος άνθρωπος. Ζητήστε μια συγγνώμη από τον Τσιπρόπουλο. Ζητήστε μια συγγνώμη. Τον έχετε ταλαιπωρήσει άδικα. Εγώ. Ναι. Μάλλον έχετε μπερδευτεί, κύριε Καψαμπέλη. Μπορώ να μιλήσω εγώ? Ναι. Λοιπόν, όπως ακούσετε, κύριε Καψαμπέλη, και σε άλλο κανάλι που ήμασταν μαζί, εμένα μου είχαν πει για ένα blog που είχε δημιουργηθεί, όχι σαν αυτό που λέγανε για το Press.gr, στο οποίο εγώ δεν είχα πει ποτέ οφειλομολογίες, ούτε ήξερα τι έλεγε. Εντάξει, τώρα ακούσατε όμως που τι έλεγε. Ναι, που έλεγε, τώρα ακούσατε τι είναι. Ναι, για ένα blog, λέει, μιλούσανε για το Press.gr, το οποίο έλεγε για πολλούς. Εδώ κάποιοι, άγνωστο ποιοι, γιατί είναι πολλοί, έκαναν ένα blog το οποίο έβριζε εμένα, την οικογένειά μου, τους συνεργάτες μου, την δουλειά μου. Αυτό το είπαμε. Όχι ο Τσιπρόπουλος όμως. Όχι ο Τσιπρόπουλος. Μισό λεπτό. Ο άνθρωπος αποδελτίωση έκανε. Όχι ο Τσιπρόπουλος. Αυτό το λέτε εσείς, δεν το γνωρίζει κανείς. Όλοι δεν το άνοιξε ακόμα ο σκληρός δίσκος. Κύριε Λιακόπουλε, όλοι το ξέρουν. Επειδή είστε και ένας άνθρωπος που θέλετε να λέγεστε ότι είστε άνθρωπος του πνεύματος. Και τίμιος. Έτσι, και τίμιος. Παιδιά, Και μισό βγάζει λεπτό και μπορώ να βγάζετε και μιλήσω. βιβλία. Ιορδάνη, θα με αφήσει να μιλήσω? Μια στιγμή να σου πω Σε κάτι. παρακαλώ, και εγώ θα μιλήσω. Γιατί εγώ πήγα σχολείο να πάρω τα παιδιά μου, τα οποία τρέμανε από αυτούς που εκβάλλανε εκτυπώσεις που με είχαν εμένα και εγώ δεν ξέρω πώς. Με μοντάζ. Θέλεις μια μέρα να μπουν μέσα. Άκουσε με λίγο. Να μπουν μέσα στο μαγαζί σου. Μα δεν μ' ακούς τι λέω. Παιδιά, θα φύγω,
Υλικά σε αυτό το Έλα, θέμα ρε Δημοσθένη τώρα. Έλα τώρα. Σε παρακαλώ. Θα με αφήσετε να μιλήσω. Μίλα ρε παιδί μου, Δημοσθένη, άκουσε με λίγο. Άμα θυμώνεις δεν ακούς. Μα δεν ξέρεις τι έγινε. Εγώ ξέρω πολύ καλά τι έγινε και τα έχουμε πει. Εσύ το ξέρεις, πώς το ξέρεις. Από πού το ξέρεις δηλαδή. Πες ρε Δημοσθένη, πες το. Σε παρακαλώ τώρα. Πες το. Εδώ με βρίζουν όλες οι εφημερίδες, βάλαν το όνομά μου χωρίς αυτό εγώ σε τίποτα. Εγώ είμαι το θύμα και θα με βάλει να ζητήσω συγγνώμες. Και ο άλλος όμως την πλήρωσε χωρίς λόγο, Δημοσθένη. Πού το ξέρεις τι είναι χωρίς λόγο. Τώρα, εντάξει. Πώς, όχι τώρα. Αφού σου λένε, τι να κάνουμε, δικαστήριο να κάνουμε τώρα. Θα κάνουμε δικαστήριο. Μα συγγνώμη, θα μπουν μέσα στο μαγαζί σου. Θα πάρουν τα βιβλία σου και θα σε κατηγορήσουν άδικα. Άντε πάλι. Τον άνθρωπο που έβγαλε στο τηλέφωνο δεν τον ξέρω, ούτε του έκανα μήνυση. Πρέπει εγώ να δεχτείς έκανα όμως... μια μήνυση κατά γνώστων, επειδή έφτασε πολύ βαργά το πράγμα, το blog, το συγκεκριμένο blog μιλάω. Ξεσήκωνε τον κόσμο εναντίον μου, όποιον μπορούσε να ξεσηκώσει. Είχα απειλές, χαλούσαν τα μάξι μου, χτυπούσαν τηλέφωνα σπίτι μου. Ο συγκεκριμένος δεν φταίει. Δεν το καταλαβαίνεις. Πάντε πάλι. Δεν γνωρίζω να υπάρχει συνέχεια. Μα δεν ακούτε τι λέω. Υπάρχει συνέχεια σε εισαγγελικής ερεύνης. Μα με συγχωρείς. Μα δεν γνωρίζω. Να ψάξει να βρει ποιος είναι. Συμφωνώ, ρε παιδί, αλλά και αυτός που αναπαράγει είναι θέμα τώρα. Μα δεν ακούει. Ρε Μάνο, πες τον Ιορδάνη να σταματήσει και να ακούσει. Ο μόνος μου έλεγε ότι το blog είναι το ανώνυμο και ότι καλά κάνουν και βγαίνουν και... Εντάξει ρε αδερφέ, άλλο λέμε τώρα. Εγώ έκανα. Μαζί σου είμαι σε άλλο πράγμα. Μπορώ να μιλήσω. Να το καταλάβει, έχει δίκιο ο άνθρωπος, αλλά πρέπει να καταλάβει. Ρε παιδιά, μπορώ να μιλήσω. Μπορεί να μπουν μέσα στο μαγαζί του αύριο. Έλα από εδώ πέρα. Κάτσε ρε Δημοσθένη. Εσύ μην απειλείς την για το να τα αφήσεις και να φύγεις. Όχι, δεν απειλώ, αλλά με φωνάξετε για να μιλήσω. Σας παρακαλώ. Κάτσε ένα λεπτό, πάμε σε ένα διάλειμμα και θα γυρίσουμε. Πάμε σε διάλειμμα. Δημοσθένη. Μην απειλείς, βρε Δημοσθένη. Μην απειλείς, συνέχεια βήμα σου δίνουμε. Εσένα, ρε Ιορδάνη, που είσαι και φίλος. Σε παρακαλώ, εγώ δεν έχω απειλήσει το Μυρμήγκη στη ζωή μου. Μα σε παρακαλώ. Μα δεν με αφήνεις να μιλήσω, ρε Ιορδάνη. Σε παρακαλώ. Ακούστε λίγο. Εγώ βίωνα και εξακολουθώ να βιώνω πολύ δύσκολες στιγμές. Και ο κύριος Καψαμπέλης που είναι μέσα στο ίντερνετ μπορεί να το καταλάβει αυτό. Διότι υπάρχει μια απειλητική ιστοσελίδα εις βάρος μου. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Εντάξει, χαβαλετζίδικη είναι ρε. Ακούστε λίγο. Χαβαλετζίδικη δεν είναι. Για μένα ξέρετε τι γράφουνε, κύριε Λιακόπουλε. Και για μένα στις εφημερίδες δεν έχουν μπορώ να γράψει. μιλήσω, ρε παιδιά. Πρέπει να έχουμε ανοιχτά μυαλά, κύριε Λιακόπουλε. Να έχουμε ανοιχτά μυαλά. Και έκανα μία μήνυση. Να έχουμε ανοιχτά μυαλά. Να έχουμε ανοιχτά μυαλά. Έχω, κύριε Καψαμπέλη. Να βλέπουμε το μέλλον. Εσείς βλέπετε το μέλλον και το γράφετε. Ελάτε, κύριε Λιακόπουλε. Πήγα λοιπόν και έκανα μία μήνυση κατά αγνώστων για να σταματήσει αυτό το πράγμα. Ο εισαγγελέας και η αστυνομία έκριναν κάπως, πήγαν και κατέξαν ένα δίσκο. Εγώ τους έστειλα. Αυτοί ξέρουν τη δουλειά. Εντάξει, Δημοσθένη, σε ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να με καταλάβετε. Εντάξει, και εγώ κατανοητό. Ραδιοπειρατής επί Χούντας το 1972 και με πιάσανε. Ήταν άλλο πράγμα αυτό. Εντάξει, Δημοσθένη. Δηλαδή, πρέπει να κλείσουμε, Δημοσθένη. Πρέπει να κλείσουμε. Είμαστε 3 λεπτά over. Θα τα πούμε το άλλο Σαββατοκύριακο. Θα το δούμε. Θα τα πούμε το άλλο Σαββατοκύριακο.